σκουπίδια απ' έξω και περιμένουν να τα σπάρουν να πάνε τα πετάξουν. Είδες καμιά άλλη γόπα εκεί? Δεν γάμια το λόγο. Άσε τώρα παρά. Γίνανε οι λουκουμάδες ντόνατς και τα μουνόπανα σερβιέτες. Άσε τώρα από εκεί. Δεν αλλά μου δίτσιλα. Από φιλανθρωπία ρε μαλάκα. Πού με αγαπάνα. Δεν ρε γάμεις και εσύ τι αγάπης. Εγώ έχω βγει σπίτι, ρε, κάνεις άλλο. Άσε, έχει συμφωνηθεί το σπίτι, ήρθες τρίτος. Τρίτος. Να τα μαζεύω αύριο και φεύγω. Από χθες έπρεπε να θες μαζεύεις. Να μα πάω τώρα να μαζέψω. Όχι, τώρα η κυρία του σπιτιού κοιμάται. Τι ώρα θα πας. Ό,τι ώρα γουστάρω. Θα πάμε τηλέφωνο, εγώ θα πάω τώρα για να μείνω εκεί. Εγώ θα μείνεις Μέχρι να έρθεις. Να τις αγαπήσεις. Οι τσιγόπες. Κάτω εκεί, μπροστά. Δρόμος. δρόμος είναι, λάθος κάνεις. Δρόμος. Για να δει τα σκουπίδια. Και Κάλος νόμιζε πως αντί είναι να πάει να δρόμος. πετάξει αυτή, πήγε και εσύ να τα πετάξετε μαζί. Ενώ μπορεί να σου πει κυρία μου τα σκουπίδια σου, τα λουλούδια από μένα στην κυρία. Πάντα να το κάνω. Δεν το κάνω. Μην τα πουνάσαι πλάνα. Για κορόιδο με έχεις. Εγώ ποτέ δεν σου έδωσα τέτοιους χαρακτηρισμούς. Σου λέω, τα σκουπίδια εσύ τι ήθελες να πούμε, να τα πάρεις. Πέρα από μαλάκα δεν σε Το έχω αλλού πει τα τίποτα. σκουπίδια πάντα μαζί να τα πετάξετε. Και αντί να μάζευε τώρα τα σκουπίδια σου, Μάζευε τα σάλια σου για δεν μας ότι την ομπρέλα. αλλιώς το πες. Τα σάλια σου να τα κρατάς, για να σου βοηθούν, για να σαλιούν τις ζολές, όταν θα τα κάνουν. Τώρα καλό. Έλα, στο YouTube, Φωτογραφιάζουμε. στο YouTube θα σας ανεβάσω, Facebook. Δεν βάλει στο Facebook. Να τους βάλει. Η φωτογραφία στην βάλει στο Facebook αυτή. Ναι. Άσο στο τραπέζι ρε. Την κρέπα δεν έβγαλε.